Μην μπερδεύεις την ενσυναίσθηση με την πίεση. Ας υποθέσουμε πως είσαι με κάποιον και καταλαβαίνεις ότι βρίσκεται σε μία δύσκολη κατάσταση. Φίλο, συνεργάτη, και αρχίζεις τις ερωτήσεις. Τι έχεις, τι έπαθες, τι συμβαίνει, έλα ρε, δεν σε βλέπω καλά, σου είπε κάτι η Κατερίνα, έγινε κάτι σπίτι σου, τι έγινε, είσαι πελάτη. Συμβαίνει κάτι, είναι όλα εντάξει, σας βλέπω λίγο προβληματισμένο, πάντως αν σας απασχολεί η εγγύηση μην ανησυχείτε, μπλα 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 μπλα. Και επειδή ο άλλος δεν σου απαντά αμέσως, φεύγεις κιόλας λέγοντας «Αν χρειαστείς κάτι πες μου». Νιώθεις ότι έκανες το καθήκον σου? Μάλλον όχι. Μείνε στην ερώτηση και δώσε χρόνο και χώρο να εκφραστεί, αν το θέλει. Μην πιέζεις και μη στρεσάρεις τον άλλον επειδή εσύ νιώθεις άβολα με τη σιωπή. Μείνε μαζί του και άφησε τον να επεξεργαστεί την κατάσταση. Όταν εσύ σωπαίνεις, τότε δημιουργείται χώρος για να μιλήσει ο άλλος. Η πραγματική σύνδεση ξεκινά εκεί που εσύ σταματάς να μιλάς. Είμαι η Βασιλική Τσαλίμη. Ακολούθησέ με για περισσότερες συμβουλές στην επικοινωνία και την εξυπηρέτηση πελατών.